Ετοιμαστείτε να εκπλαγείτε από αυτές τις σαγηνευτικές ψυχολογικές γνώσεις σχετικά με την ανθρώπινη συμπεριφορά, την αγάπη και τις εμπειρίες των γυναικών. Μετά την οικειότητα, οι γυναίκες συχνά εκτιμούν τη συνεχή στοργή πολύ περισσότερο από την τυπική τάση ενός άνδρα να κοιμάται. Όταν μια γυναίκα νιώθει ολοκληρωμένη στην κρεβατοκάμαρα, μπορεί να πυροδοτήσει έναν θετικό κύκλο ικανοποιητικών και επαναλαμβανόμενων εμπειριών. Είναι συναρπαστικό το γεγονός ότι οι γυναίκες που ασχολούνται συχνά με το άγγιγμα του εαυτού τους τείνουν να έχουν υψηλότερα επίπεδα σεξουαλικών ορμονών. Είναι ενδιαφέρον να σημειωθεί ότι το να εντυπωσιάσεις μια γυναίκα με δεξιότητες στην κρεβατοκάμαρα είναι πιο αποτελεσματικό από το να καυχέσαι, καθώς οι υψηλές προσδοκίες συχνά οδηγούν σε απογοήτευση. Η έλλειψη ενδιαφέροντος μπορεί συχνά να φανεί με την αποφυγή της οπτικής επαφής, ενώ η διατήρησή της σηματοδοτεί ίντριγκα. Όσο απίστευτο και αν ακούγεται, περίπου το 1% των γυναικών μπορεί να φτάσει σε οργασμό μόνο μέσω της διέγερσης του μαστού. Η κλειτορίδα, ένα θαύμα της ανθρώπινης ανατομίας, δεν γερνάει ποτέ και ο μέσος γυναικείος οργασμός διαρκεί περίπου 4 φορές περισσότερο από τον αρσενικό. Όταν πρόκειται για το πώς φαίνομαι, η ειλικρίνεια δεν είναι πάντα ιδανική, καθώς η ευγένεια συχνά υπερισχύει της αλήθειας σε αυτές τις στιγμές. Η παρατεταμένη μοναξιά μπορεί να γεννήσει την αποδοχή, ωστόσο ο φόβος της μοναξιάς μπορεί να εμποδίσει κάποιον να αξιοποιήσει πλήρως τις δυνατότητές του. Είναι ενδιαφέρον ότι οι μελέτες δείχνουν ότι οι γυναίκες προτιμούν γενικά ένα ανδρικό όργανο μήκους μεταξύ 8 και 10 εκατοστών και περίπου το 80% των γυναικών δοκιμάζουν τη σεξουαλική συμβατότητα πριν από το γάμο. Οι γυναίκες στα 40 και στα 50 τους μπορεί να βιώσουν πιο έντονους οργασμούς από ό,τι στα νεότερα χρόνια. Λόγω της χαμηλότερης περιεκτικότητας σε νερό στο σώμα, οι γυναίκες μπορεί να μεθύσουν πιο γρήγορα από τους άνδρες. Το σύνηθες φαινόμενο των γυναικών να επισκέπτονται την τουαλέτα μαζί συχνά περιλαμβάνει την ανταλλαγή σκέψεων και μακιγιάζ. Κατά τη διάρκεια της ορυξίας, οι γυναίκες μπορεί να είναι πιο εύκολο να φτάσουν στον οργασμό και τα σημάδια της γλώσσας του σώματος, όπως η κατεύθυνση του ποδιού, το άγγιγμα των μαλλιών ή η εγκύτητα μπορεί να σηματοδοτούν το ενδιαφέρον. Παραδόξως, ένας μόνο καρδιακός παλμός μπορεί να παράγει 1500 σπερματοζωάρια στους άνδρες και οι φιλίες με έως και 150 άτομα διατηρούνται σε μια ζωή. Κατά την πρώτη συνάντηση, το 80% των ανδρών θα ρίξουν μια ματιά στο στήθος μιας γυναίκας, ενώ οι γυναίκες συχνά γλύφουν τα χείλη τους όταν μιλούν με κάποιον που τους ελκύει. Τα ζευγάρια που παρακολουθούν περιεχόμενο για ενηλίκους μαζί συχνά αναφέρουν υψηλότερα επίπεδα δέσμευσης. Όπως είπε ο Μαρκ Τουέιν, οι 2 πιο σημαντικές μέρες στη ζωή σου είναι η μέρα που γεννιέσαι και η μέρα που θα μάθεις γιατί. Στη δυτική κοινωνία, τα πόδια είναι ένα κοινό φετίχ και κάποιοι προτείνουν στους άνδρες να αποφεύγουν να κλαίνε μπροστά στις γυναίκες τους. Για να εχμαλωτίσετε πραγματικά μια γυναίκα, δώστε προσοχή σε διάφορες ερωτογενείς ζώνες, πόδια, στήθος, λαιμός, αντί να εστιάσετε αποκλειστικά στα γεννητικά όργανα. Η παρατήρηση των φύλων ενός άνδρα μπορεί να αποκαλύψει πολλά για τον χαρακτήρα του. Οι διαφωνίες με ανόητους ανθρώπους είναι μάταιες, καθώς μπορεί να σας ρίξουν στο επίπεδό τους. Για πολλές γυναίκες, το φιλί είναι περισσότερο συναισθηματικό παρά σωματικό, ενώ για τους άνδρες είναι συχνά πιο αισθησιακό. Ο φόβος του θανάτου συχνά πηγάζει από την έλλειψη πλήρους εμπειρίας ζωής. Ο θυμός, ένα διαβρωτικό συναίσθημα, τείνει να βλάψει το άτομο που τον κρατά. Οι γυναίκες, περιέργως, μπορεί να αισθάνονται πιο ρομαντικές αφού παρακολουθήσουν μία ερωτική ταινία ή ακούγοντας ρομαντική μουσική. Η διάθεση ενός άνδρα επηρεάζει βαθιά την ελκυστικότητά του για τις γυναίκες, ρίχνοντας μια μοναδική γοητεία.
Κατά τη διάρκεια της ορυξίας, μια γυναίκα μπορεί να είναι πιο διατεθειμένη να σκεφτεί εξωσυζυγικές σκέψεις από οποιαδήποτε άλλη στιγμή του κύκλου της. Η αγορά εσωρούχων με μια γυναίκα μπορεί απροσδόκητα να εντείνει την έλξη, όπως υποδηλώνει χιουμοριστικά η θεωρία της σχετικότητας του Αϊνστάιν. Μια ώρα με ένα όμορφο κορίτσι φαίνεται σαν ένα λεπτό. Ένα λεπτό σε μια ζεστή σόμπα φαίνεται σαν μια ώρα. Το άρωμα ενός άνδρα μπορεί να τραβήξει το ενδιαφέρον μιας γυναίκας και πιθανώς να εξελιχθεί σε αγάπη. Η αρχαία σοφία μας υπενθυμίζει ότι ένα ταξίδι χιλιάδων μιλίων ξεκινά με ένα μόνο βήμα. Οι γυναίκες ηλικίας 30 έως 40 ετών μπορεί να έχουν περισσότερες σεξουαλικές φαντασιώσεις και μερικές φορές είναι πιο ανοιχτές σε περιστασιακές σχέσεις σε σύγκριση με τα νεότερα τους χρόνια. Σε αντίθεση με τη δημοφιλή πεποίθηση, οι γυναίκες συχνά ντύνονται για τον εαυτό τους και όχι για τους άνδρες λόγω της διάθεσης, της τοποθεσίας και των εποχιακών αλλαγών. Όσοι έχουν τακτική οικειότητα τείνουν να δείχνουν αυξημένη λίμπιντο και ενέργεια. Πολλές νεότερες γυναίκες ελκύονται από ηλικιωμένους άνδρες λόγω της αίσθησης ασφάλειας που παρέχουν. Έρευνες δείχνουν ότι η τακτική οικειότητα μπορεί να ενισχύσει το ανοσοποιητικό σύστημα και οι γυναίκες τείνουν να διατηρούν οπτική επαφή με άντρες που βρίσκουν ελκυστικούς. Είναι αξιοσημείωτο ότι πολλές γυναίκες αφιερώνουν περίπου 15 έως 20 λεπτά αποφασίζοντας τι θα φορέσουν κάθε μέρα. Η πρωινή οικειότητα είναι συχνά ιδιαίτερα διεγερτική, ενώ το άγγιγμα των χιλιών μιας γυναίκας μπορεί να προκαλέσει διέγερση σχεδόν στο 70% των περιπτώσεων. Πολλές γυναίκες κουβαλούν μια ποικιλία αντικειμένων στα πορτοφόλια τους, τα οποία σπάνια είναι χρήσιμα. Το συναρπαστικό είναι ότι οι γυναικείοι οργασμούς δεν έχουν όριο ηλικίας, με ορισμένες γυναίκες να τους βιώνουν ακόμα στα 90 τους. Είναι ενδιαφέρον ότι τα συναισθήματα κατάθλιψης μπορεί μερικές φορές να προκύψουν όταν μια γυναίκα διεγείρεται ή κατά τη διάρκεια της οικειότητας. Όταν έλκεται, η φωνή μιας γυναίκας μπορεί να επιταχυνθεί και να αυξηθεί. Παραδόξως, το σπέρμα περιέχει στοιχεία όπως ψευδάργυρο και ασβέστιο, τα οποία μπορούν να αποτρέψουν την τεριδόνα. Το προκαταρκτικό παιχνίδι με το στήθος μπορεί να αυξήσει τη σεξουαλική διέγερση στους άνδρες. Εάν βρήκατε αυτές τις πληροφορίες συναρπαστικές, μοιραστείτε τις με φίλους και συγγενείς και πείτε μας τις σκέψεις σας στα σχόλια. Για να συνεχίσετε την εξερεύνηση αυτών των θεμάτων, ρίξτε μια ματιά στο προτινόμενο βίντεο. Ευχαριστούμε για την ανάγνωση και μείνετε ασφαλείς και υπέροχοι.